Η βία εναντίον των γυναικών είναι ένα πρόβλημα πολιτικό, ένα ζήτημα ισχύως και κυριαρχίας και όχι ένα πρόβλημα ατομικό, παθολογικό ή παρεκτροπή. Η βία κατά των γυναικών είναι γέννημα ενός συγκεκριμένου ιστορικοπολιτικού πλαισίου που χαρακτηρίζει τις ανθρώπινες σχέσεις. Οι κοινωνίες που έχουν διαμορφωθεί ταξικά και φιλετικά, ανδροκεντρικά, στηρίζονται στη βία αναπαράγοντάς την. Ήμουν στην αίθουσα με τον Έαντα. Μου ζήτησε ομαδικό σεξ. Πήγα να φύγω από την αίθουσα και τότε μπήκαν και οι άλλοι κατηγορούμενοι. Ο Έαντας με άρπαξε από το χέρι και με κόλλησε στον τοίχο. Ορμήσαν όλοι πάνω μου, με χάιδευαν σε όλο μου το σώμα. Εγώ προσπαθούσα να αντιδράσω. Με χτυπούσαν με σφαλιάρες, κατόρθωσα και έφυγα κλαίγοντας. Πήγα στις τουαλέτες για να μείνω μόνη μου. Μετά από λίγο με ακολούθησαν στις τουαλέτες. Ο Έαντας με είδε να κλαίω γονατιστή και έπεσε πάνω μου γυμνός. Με πίεσε και εγώ υπέκυψα. Ήμουν πια σαν νεκρή. Στη συνέχεια μπήκαν μέσα στην τουαλέτα και οι υπόλοιποι κατηγορούμενοι. Με ανέβασαν στον νηπτήρα, μου κράτησαν τα χέρια και τα πόδια και ένας άλλος με βίασε. Όλοι μαζί χοροπηδούσαν σαν νικητές. Ο φόβος ότι μπορεί να την ανακαλύψει οπουδήποτε και αν πάει, συχνά παραλύει τη γυναίκα και την αποτρέπει από το να εγκαταλείψει τον άνθρωπο που την κακοποιεί. Από το πολύ ξύλο είχα λιποθυμήσει. Ξύπνησα πια το επόμενο πρωί. Ολόκληρο το πρόσωπό μου ήταν πρισμένο. Δεν ήταν η πρώτη φορά που με χτυπούσε ανελαίητα ο σύντροφός μου. Πολλές άλλες με είχε στείλει στο νοσοκομείο. Ακόμα και με σπασμένη μύτη. Κατέφυγα στο ξενώνα κακοποιημένων γυναικών. Βγήκα. Άλλαξα στοιχεία. Αυτός κατάφερε και με βρήκε. Εξακολουθεί μέχρι και σήμερα να με απειλεί. Η μοναξιά, η ανασφάλεια, ο φόβος μπροστά στο άγνωστο συχνά οδηγούν τη γυναίκα σε συναισθηματική εξάρτηση από τον άνδρα, ο οποίος ξέρει πώς να την εκμεταλλευτεί. Έτσι, αφού περάσει η ευχάριστη περίοδος και ο άνδρας νιώσει ότι έδεσε τη σύντροφό του, αρχίζει η βία. Στην αρχή ταιριάζαμε. Ήμασταν ερωτευμένοι. Αρχίσαμε και να συγκατοικούμε. Ώσπου ξαφνικά, μετά από το πρώτο τρίμηνο, τα πάντα ανατράπηκαν. Το κακό ξεκίνησε με ένα χαστούκι. Γρήγορα όμως εξελίχθηκε σε μπουνιά, μέσα στη μέση του δρόμου ή σε άλλους δημόσιους χώρους, με το παραμικρό. Η διαβεβαίωση ότι ήταν η τελευταία φορά. Η ελπίδα ότι εκείνος θα αλλάξει. Κρατά τις γυναίκες μέσα στη σχέση κακοποίησης. Ήταν η κακιά η ώρα, μου δικαιολογήθηκε μετά την πρώτη σφαλιάρα. Δεν θα ξαναγίνει, ισχυρίστηκε μετά την πρώτη μπουνιά. Όλο το ίδιο μου υποσχόταν. Η ατομική δράση του άντρα θήτη εμπεριέχει μέσα της την πολιτική εξουσία μιας κοινωνικής ομάδας, αυτής των ανδρών, που δρά εναντίον και εξουσιαστικά σε βάρος εκείνης των γυναικών. Το φεμινιστικό κίνημα έχει καταθέσει τις πρώτες απόψεις και τις προβληματικές του για τη βία και βέβαια απομένουν πάρα πολλά ζητήματα να επεξεργαστεί. Όταν οι γυναίκες δεχόμαστε να συνεχίσουμε μία σχέση μετά από ένα απλό χαστούκι ή μια σπροξιά, πρέπει να έχουμε συνείδηση ότι αυτές οι θεωρούμενες ως ήπιες μορφές βίας ίσως είναι η αρχή για βαρύτερες μορφές κακοποίησης. Οι γυναίκες πρέπει να εμπιστευόμαστε και να μιλάμε μεταξύ μας. Αν μιλάμε, τότε δεν μπορεί. Θα φτάσουμε να μιλήσουμε και για τη βία που έχουμε υποστεί και έτσι θα καταλάβουμε ότι δεν είμαστε απλά άτυχες, αλλά μέλη μιας κοινωνίας όπου το ένα φύλο κυριαρχεί πάνω στο άλλο. Καμιά μας δεν μπορεί να λογαριαστεί μόνη της με την καταπίεση από τους άντρες. Η αυτοοργάνωση των γυναικών, πέρα από οποιαδήποτε άλλη ένταξη της καθεμιάς, είναι βασική διαδικασία αλλαγής της μοίρας μας.
Šis filmas pristato rezultatus pasiektus įgyvendinant Daphne 3 programos projektą, kovojantį už nesmurtinius santykius. 6 šalys dirbo kurdamos strategijas, padėsiančias apsaugoti nuo smurto vaikus, jaunimą bei moteris. Projekto vykdytojams buvo svarbu, kad smurto aukos būtų ginamos valstybių politikos lygmenyje. 6 visuomeninės organizacijos iš Estijos, Suomijos, Graikijos, Latvijos, Lietuvos bei Švedijos dirbo įvairiomis kryptimis, siekdamos vieno tikslo. Šis filmas įvardija tam tikrą raudoną liniją, išryškėjusią per 2 bendro darbo metus.